Θες να στα βάλω στα γκόλα? Να ρωτήσουμε τον παπά μου. Αυτό ρε κομπανάλο μας! Σκάσε οικολόγια, θα σε γαμίσω. Ο κυρίαρχος εδώ είμαι εγώ και κανένας άλλος. Θα σας γαμίσω όλους. Θα σου χώσω σπαθείς στον κόλο, βρε ξεχωριασμένη πουτάνα. Αγάπη, μαλώνετε. Σκάσε μωρή γλανίτα, θα σου βάλω το ραβδί στον κόλο. Θα σε γαμίσω από μπρος και από πίσω. Μη φωνάζεις έτσι, μαμάμε. Φύγε ρε που φύγε, γάμω τη μάνα σου, κόβανε. Εσύ τι λες μωρή, να τους γαμίσω όλους? Σκάσε, κολόγερα θα σε γαμίσω και εσύ, τι κάνεις, γαμιέσαι μόνη σου? Όχι, δεν είμαι έτσι. Σκάσε είπα, θα σε γαμίσω εγώ. Θα δείτε τη δύναμή μου, θα γίνετε όλοι πέτρινα μουνιά. Για βάλε. Όχι. Κοιτάξτε όλοι, πέτρινα μουνιά. Του πέστε όλη την πίπα. Τι τους έκανε? Τους γάμισα, τους έκανα πέτρα.